Ολυμπιακοί αγώνες στο Πεκίνο το 2008. Ο Μέση είναι 20-21 ετών. Θέλει να πάει σαν τρελός να παίξει για την εθνική του. Η Μπαρσελόνα την προηγούμενη χρονιά έχει βγει τρίτη στο πρωτάθλημα με τον Φρανκ Ράικαρτ στο τιμόνι και όλοι στην Μπαρσελόνα θέλουν τον Μέση, αφού έχει βγει τρίτη η Μπαρσελόνα, στα προκριματικά που θα παίξει για το Champions League. Μια υπόθεση η οποία φτάνει στα ανώτατα αθλητικά δικαστήρια, ασχολούνται πρόεδροι της FIFA, δικαστές. Η Μπαρσελόνα μέχρι και την τελευταία στιγμή προσπαθεί να κόψει τον Μέση από την εθνική Αργεντινής. Τονίζω ότι είναι υποχρεωτικό οι παίχτες κάτω των 23 να πάνε, άμα τους καλέσει η χώρα τους, στους Ολυμπιακούς αγώνες. Παρ' όλα αυτά, η Μπαρσελόνα βρίσκει κάποια άκρη, ζητάει από τον Μέση να γυρίσει στην προετοιμασία της Μπαρσελόνα και εκείνη που επεμβαίνει ο Πεπ Γκουαρντιόλα, μιλάει με τον Μέση, ο Μέση του ζητάει να μείνει και ο Γκουαρντιόλα βγαίνει μπροστά και λέει ότι από τη στιγμή που ο παίχτης θέλει να παραμείνει στο Πεκίνο για την εθνική του ομάδα, καλό θα ήταν για ψυχολογικούς λόγους να τον αφήσουμε εκεί. Βέβαια, η Μπαρσελόνα έβαλε τις δικές της ρήτρες, όπως ότι αν ο Μέση τραυματιστεί, την κάλυψη την αναλαμβάνει η εθνική Αργεντινής και ότι ο Μέση θα απελευθερωθεί από όλα τα φιλικά που θα δίνει εκείνη τη χρονιά η εθνική Αργεντινής. Για την ιστορία, ο Μέση με τον Αγουέρο, τον Ντι Μαρία και άλλα παιδιά πήγανε και πήρανε το χρυσό μετάλλιο των Ολυμπιακών Αγώνων το 2008. Και ο Μέση μετά γύρισε φτιαχμένος ωραίος και σου λέει Γκουαρντιόλα, αφού μου κάνεις αυτό και θα το κάνω εγώ, πήγανε και πήρανε όλους τους τίτλους με την καλύτερη.